Επέλεξα επίσης ένα ποίημα του Γιάννη Περγαντά, το οποίο με συγκίνησε και το οποίο υπάρχει, από ό,τι θυμάμαι, και σε τραγούδι. «Γιέ μου μονά κρυβέ μου. Γιέ μου μονά κρυβέ μου, σε μαρμαρώσανε, σε μια μικρή πλατεία σαν σε σκοτώσανε. Και γράψανε στην πλάκα με τόση υποκρισία. Έπεσε πολεμώντας για την ελευθερία. Μα εγώ, μικρό μου αγόρι που σε μεγάλωσα, σε φύλαξα από το ξεροβόρι και σε ανάστησα. Σου δίνω την ευχή μου και τη συμβουλή μου να λες σε αυτούς που σε κοιτάνε με λυπημένα βλέμματα πως βρίσκεσαι εκεί γιατί σου είπαν ψέματα». Σε μαρμαρώσανε σε μια μικρή πλατεία σαν σε σκοτώσανε. Γιέ μου μονάκριβέ μου, σε μαρμαρώσανε σε μια μικρή πλατεία σαν σε σκοτώσανε. Και γράψανε στην πλάκα με τόση υποκρισία. Έπεσε πολεμώντας για την ελευθερία. Και γράψανε στην πλάκα με τόση υποκρισία. Έπεσε πολεμώντας για την ελευθερία. Μα εγώ, μικρό μου αγόρι που σε μεγάλωσα, σε φύλαξα από το ξεροβόρι και σ' ανάστησα. Σου δίνω την ευχή μου και τη συμβουλή μου να λες αυτούς που σε κοιτάνε με λυπημένα βλέμματα πως βρίσκεσαι εκεί. Γιατί σου είπαν ψέματα πως βρίσκεσαι εκεί. Γιατί σου είπαν ψέματα. Γιέ μου μονακριβέ μου, σε μαρμαρώσανε σε μια μικρή πλατεία σαν σε σκοτώσανε. Σε μαρμαρώσανε σε μια μικρή πλατεία σαν σε σκοτώσανε. Και γράψανε στην πλάκα με τόση υποκρισία. Έπεσε πολεμώντας για την ελευθερία. Να πούμε ότι οι μεγάλοι ποιητές συγκινούνται πάρα πολύ, από ό,τι είδα, από το θάνατο των νέων ανθρώπων φυσικά, που συγκινεί τον καθένα και μιλούν για την ειρήνη μέσα από το θάνατο και μέσα από τον πόλεμο, προβάλλοντας το αντίθετο, προβάλλοντας τα κακά, το άσχημα του πολέμου, μιλούν για την ειρήνη, παροτρύνουν στο να υπάρχει ειρήνη. Υπάρχει ένα ποίημα που επιγράφεται ειρήνη του ίδιου του Βρετάκου, που είναι σύντομο και πάρα πολύ σημαντικό ποίημα. Ας διαβάσουμε λίγο το αλβανικό πρώτα του Θωμά του Γκόρπα.
Αλβανικό, Θωμάς Γκόρπας. Λένε κάποια τραγούδια και ιστορικά βιβλία πως ο στρατός μας θαυματούργησε στην Αλβανία. Αλλά ο πατέρας μου κανένα θαύμα δεν θυμόταν. Και όταν το ρώταγα τον πόλεμο, τον καταριόταν. Ποιοι ήταν, πατέρα, οι νικητέ και ποιοι οι ηττημένοι? Στον πόλεμο, παιδί μου, υπάρχουν μόνο σκοτωμένοι. Τα κρυοπαγήματα και τα κουρέλια του θυμόταν. Και τα ανδραγαθήματα, ρωτούσα. Αποκρινόταν. Μπορεί οι νεκροί που τάφηκαν μέσα στο χιόνι, που πολεμήσαν μοναχοί και που πεθάναν μόνοι. Και η Παναγία που σας προστάτευε, πού ήτανε, πατέρα? Δεν ήταν δίπλα σας όταν φωνάζατε αέρα? Ίσως την έβλεπαν οι στρατηγοί την Παναγία, όταν μας ψάχνανε στους χάρτες μέσα στα γραφεία. Ναι, άλλοι σκοτώνονται και άλλοι κερδίζουν. Το ποίημα «Ειρήνη» του Βρετάκου, το οποίο θα σας δείξω και θα σας το απαγγείλω. Νικηφόρος Βρετάκος. Δύο άνθρωποι μιλούν για την ειρήνη του κόσμου. Απόσπασμα. Η ειρήνη, λοιπόν, είναι ό,τι συνέλαβα μέσα από την έκφραση και μέσα από την κίνηση της ζωής. Και η ειρήνη είναι κάτι βαθύτερο από αυτό που εννοούμε όταν δεν γίνεται κάποτε πόλεμος. Η ειρήνη είναι όταν τα ανθρώπου η ψυχή γίνεται έξω στο σύμπαν ήλιος. Και ο ήλιος ψυχή μες στον άνθρωπο. Τεράστια λόγια. Ποιος άνθρωπος δεν θα ήθελε να μπορεί να μιλάει με αυτόν τον τρόπο? Και ελπίζω να υπάρξουν πολλοί ακόμη που να μιλούν στο μέλλον για την ειρήνη και για τα ανθρώπινα συναισθήματα, για την αγάπη, για οτιδήποτε ανθρωπιστικό με τόσο υπέροχα λόγια. Νομίζω ότι ο Νικηφόρος Βρετάκος είχε βραβευτεί μαζί με τον Ρίτσο με το βραβείο Λένιν. Επίσης έχω ένα ποίημα για την ειρήνη ενός πιο σύγχρονου ποιητή, που πολλά ποίηματά του μου αρέσουν, του Νίκου του Εγκονόπουλου. Και θα σας το διαβάσω. Νίκος Εγκονόπουλος. Τα σώματά μας θα χαθούν, θα σβήσουν από μας. Από μας θα μείνει μέχρι τις συντέλειες των αιώνων αυτό το «σε αγαπώ» που σου ψιθύρισα τις ώρες τις πιο κρυφές. Ελεονόρα 2, το γλωσσάριο των Ανθέων. Την ποίηση ή την δόξα? Την ποίηση. Το βαλάντιον ή τη ζωή. Χριστόν ή Βαραβάν? Χριστόν. Την Γαλάτια ή μίαν καλύβη? Την Γαλάτια. Την τέχνη ή τον θάνατο? Την τέχνη. Τον πόλεμο ή την ειρήνη? Την ειρήνη. Την ηρώ ή τον λέανδρο? Την ηρώ. Τη σάρκα ή τα οστά? Την σάρκα. Τη γυναίκα ή τον άνδρα? Τη γυναίκα. Το σχέδιον ή το χρώμα? Το χρώμα. Την αγάπη ή την αδιαφορία? Την αγάπη. Το μίσος ή την αδιαφορία? Το μίσος. Τον πόλεμο ή την ειρήνη? Τον πόλεμο. Νίνι ή αή? Αυτόν ή άλλον? Αυτόν. Εσένα ή άλλον? Εσένα. Το α ή το ω? Το α. Την εκκίνηση ή την άφιξη? Την εκκίνηση. Την χαράν ή την λύπην? Την χαρά.
Την λύπην ή την ανίαν? Την λύπη. Τον άνθρωπο ή τον πόθο? Τον πόθο. Τον πόλεμο ή την ειρήνη? Την ειρήνη. Να αγαπιέσαι ή να αγαπάς? Να αγαπώ. Είναι από το ποίημά του Έλευσης το 1948. Από την ποιητική του συλλογή Έλευσης του 1948. Επίσης ένα άλλο ποίημα που μου άρεσε πάρα πολύ και θα ήθελα να δούμε μαζί είναι το ποίημα ενός άλλου πολύ ενδιαφέροντα ποιητή, συνήθως μελαγχολικού, του Κώστα του Ουράνη. Και λέγεται Β' Νουόβα. Θεώρησα ότι είναι ένα πολύ ωραίο ποίημα για την ειρήνη, που θα μπορούσε να αντιστοιχεί σε κάποια τέτοια εκδήλωση. Κώστας Ουράνης, Β' Νουόβα. Δεν θέλω πια παρά να ζω έτσι, όπως ένα δέντρο, όπου θροίζει ανάλαφρα σε πρωινό του Απρίλη, μέσα έναν κάμπο ειρηνικό γεμάτον φως γαλάζιο και παπαρούνες κόκκινες και άσπρο χαμομήλι. Δεν θέλω πια παρά να ζω έτσι, σαν ένα ρόδο, που άνθησε κατάμονο μέσα σε πράο χειμώνα, σε ένα πεζούλι φτωχικό κυλιόφωτο, που να έχει ασβεστομένο τείχομα να του κρατάει το χώμα. Θεέ μου, άσε με να ζω σαν ένα από τα μύρια, τα νόφελα, τα έντομα, που από το φως μεθάνε και τη ζωή τους τους ανθούς ανάμεσα περνάνε, μακριά από τον κόσμο, μοναχό, σε ένα λευκό σπιτάκι και να έχω μέσα στην ψυχή των γέρων την ειρήνη και στην καρδιά μου των φτωχών την ένθεη καλοσύνη. Ένα άλλο γράμμα στον άνθρωπο της πατρίδας μου. Μη με μαρτυρήσεις και προπαντός να μην του πεις πως με εγκατέλειψεν η ελπίδα. Καθώς κοιτάς τον ταΐγετο, σημείωσε τα φαράγγια που πέρασα και τις κορφές που πάτησα και τα άστρα που είδα. Πες τους από μένα, πες τους από τα δάκρυά μου, ότι επιμένω ακόμη πως ο κόσμος είναι όμορφος. Ναι, εμείς οι Έλληνες πολλά περνάμε και πολλές φορές επιμένουμε πως ο κόσμος είναι όμορφος. Ακόμα και μέσα από την ασχήμια. Και νομίζω ότι καλά κάνουμε. Όταν συζητούσα το καλοκαίρι με έναν φίλο μου, με τον οποίο συχνά συζητούμε περί φιλοσοφίας και άλλων, τι είναι πιο παράξενο για κάποιον ξένο που έρχεται στην Ελλάδα αυτή την εποχή και ξέρει τα προβλήματα των Ελλήνων και περνάει έξω από μια ταβέρνα και ακούει γέλια, φωνές και μετά από λίγο συμμετέχει σε μια συζήτηση όπου οι συμμετέχοντες δηλώνουν ότι δεν περνάνε καλά, ότι δεν έχουν χρήματα ή ας πούμε να βρεθεί κάποιος ξένος από άλλο μέρος, ένας αλλοδαπός, να βρισκόταν σε μια ελληνική κηδεία, όπου τρώμε και συχνά πίνουμε και γελούμε. Όλα αυτά για έναν άνθρωπο έξω από το ελληνικό πνεύμα είναι ελαφρώς παράλογα. Αλλά η Ελλάδα πάντοτε ήξερε να επιβιώνει, να βρίσκει μέσα από το θάνατο τη ζωή, να βρίσκει μέσα από τον πόλεμο την ειρήνη. Αυτή την Ελλάδα προτιμώ.